πρώτη σας φορά στο κανάλι Mea Culpa, που σας μαθαίνει κόλπα και σας δίνει χρηστικές πληροφορίες, κάντε έγγραφη και ενεργοποιήστε και το καμπανάκι για να μαθαίνετε αμέσως όλα τα υπέροχα που με πολύ αγάπη και μεράκι ετοιμάζω για σας. Και μην ξεχάσετε να κάνετε like και να κοινοποιήσετε το βίντεο. Και επειδή η γνώμη σας μετράει, αφήστε το σχόλιο σας κάτω από το βίντεο. Μία από τις πιο εύκολες θεραπείες στο σπίτι που έχει εκπληκτικά ωφέλη για την υγεία είναι οι γαργάρες με αλατόνερο. Σχεδόν όλοι μας πρέπει να έχουμε χρησιμοποιήσει αυτή τη μέθοδο για να θεραπεύσουμε τον πονόλαιμο κάποια στιγμή στη ζωή μας. Άλλωστε οι γαργάρες είναι γνωστές όχι μόνο στην Ελλάδα, αλλά σχεδόν παντού στον κόσμο. Και βέβαια οι γαργάρες έχουν και άλλες εκπληκτικές χρήσεις εκτός από την ανακούφιση από τον πονόλαιμο. Τις κάνουμε για τη θεραπεία του κρυολογήματος, του βήχα, του πονόδοντου, της παλινδρόμησης οξέως, της αμυγδαλίτιδας, στοματικής μυκητίασης, της κακοσμίας του στόματος, της αιμορραγίας των ούλων, της βρονχίτιδας, της ιγμωρίτιδας, για τη φαγούρα στο λαιμό και των φλεγμάτων. Η γαργάρα με αλατόνερο λειτουργεί με μία διαδικασία που ονομάζεται όσμωση. Στην όσμωση, ο διαλύτης μετακινείται από μία περιοχή υψηλότερης συγκέντρωσης σε χαμηλότερη συγκέντρωση για να δημιουργήσει μία περιοχή ισορροπίας. Όταν κάνουμε γαργάρες με αλατόνερο, το αλάτι μετακινείται στους φλεγμονώδεις ιστούς με τη διαδικασία της όσμωσης και αφαιρεί την υγρασία από τους διογκωμένους και φλεγμονώδεις ιστούς. Δεδομένου ότι το αλάτι έχει αντιβακτηριακές ιδιότητες, σκοτώνει μερικά από τα βακτήρια και βοηθά στην αποτελεσματική αποβολή των τοξινών. Όταν κάνουμε γαργάρες με αλατόνερο, το αλάτι κάνει την περιοχή να μην είναι φιλόξενη για να ευδοκιμήσουν τα βακτήρια και καθώς μειώνει επίσης τη φλεγμονή, βοηθά επίσης σημαντικά στη μείωση του πόνου. Για να κάνετε γαργάρες με αλατόνερο, ανακατέψτε ένα κουταλάκι του γλυκού θαλασσινό αλάτι σε ένα φλιτζάνι ζεστό νερό και ανακατέψτε να διαλυθεί εντελώς. Τώρα πιείτε μια μεγάλη τουβουλιά, γύρετε το κεφάλι σας προς τα πίσω και κάντε γαργάρες για 15 έως 30 δευτερόλεπτα. Όταν κάνετε γαργάρες, λίγο νερό μπορεί να μπει στο στομάχι, κάτι που είναι φυσιολογικό. Φτύστε το μετά από 30 δευτερόλεπτα και επαναλάβετε τη διαδικασία μέχρι να εξαντλήσετε το υπόλοιπο αλατόνερο. Το να κάνετε γαργάρες με αλατόνερο μία φορά στο τόσο ως θεραπεία είναι καλό, αλλά προσπαθήστε να μην το κάνετε σε καθημερινή βάση, καθώς μπορεί να επηρεάσει τα δόντια και προσπαθήστε να μην καταπιείτε το αλατόνερο. Ξεπλύνετε πάρα πολύ, καθώς μπορεί να οδηγήσει σε εμετό σε μερικούς ανθρώπους. Η υπερβολική κατάποση θα στεγνώσει το λαιμό και θα προκαλέσει περισσότερο πόνο. Εάν κάποιος υποφέρει από πόνο στο λαιμό, συνήθως θα ξεκινήσει να κάνει πρώτα γαργάρες με αλατόνερο, καθώς αυτό βοηθά στη μείωση της μόλυνσης και της φλεγμονής, που με τη σειρά του βοηθά στη μείωση του πόνου στο λαιμό. Οι ήπιες μορφές μόλυνσης του λαιμού μπορούν να αντιμετωπιστούν με τις γαργάρες. Μπορείτε επίσης να προσθέσετε αντιφλεγμονώδη βότανα στις γαργάρες, όπως γλυκόριζα, για καλύτερο αποτέλεσμα. Εάν υποφέρετε από πονόλαιμο, δύο πράγματα θα σας βοηθήσουν πολύ. Το ένα είναι να πίνετε τσάι γλυκόριζας και το άλλο είναι γαργάρες με αλατόνερο. Και τα δύο, εάν γίνουν μαζί, θα βοηθήσουν στη θεραπεία της λίμωξης και επίσης θα μειώσουν τη φλεγμονή πολύ γρήγορα. Η παλινδρόμηση γαστρικών υγρών είναι μια κατάσταση κατά την οποία τα γαστρικά οξέα παλινδρομούν στον ισοφάγο, προκαλώντας διάφορα συμπτώματα, όπως για παράδειγμα καούρα. Αφήνει επίσης όξινη γεύση στο στόμα και προκαλεί επίσης ερεθισμό του λαιμού.
Αν και οι γαργάρες με αλατόνερο δεν θα την αντιμετωπίσουν αποτελεσματικά, θα βοηθήσουν όμως στη μείωση ορισμένων συμπτωμάτων όπως ο ερεθισμός του λαιμού και επίσης βοηθούν στην απαλλαγή από την όξινη γεύση στο στόμα. Οι γαργάρες με αλατόνερο είναι αποτελεσματικές όταν υποφέρουμε από κρυολόγημα, βήχα και ιχμωρίτιδα. Για τον βήχα, βράστε ένα φλιτζάνι νερό με μισό κουταλάκι του γλυκού κρυσταλλικό αλάτι και μόλις διαλυθεί το αλάτι, προσθέστε μια κούφτα φύλλα βασιλικού. Αφήστε το να βράσει μέχρι να αλλάξει το χρώμα του νερού, το στραγγίζετε και με αυτό θα κάνετε γαργάρες. Η πιο κοινή αιτία πόνου στα δόντια είναι η οδοντική κοιλότητα που μπορεί να οδηγήσει σε τεριδόνα. Μια άλλη κοινή αιτία είναι η ασθένεια των ούλων που προκαλείται από βακτηριακή μόλυνση. Εάν πάσχετε από βακτηριακή λίμωξη, οι γαργάρες με αλατόνερο θα βοηθήσουν στη μείωση της μόλυνσης και της φλεγμονής στα ούλα, μειώνοντας έτσι σε μεγάλο βαθμό τον πόνο των δοντιών. Η βροχίτιδα προκαλείται όταν οι βρόχοι που μεταφέρουν αέρα στους πνεύμονες φλεγμονώνονται. Τα κοινά συμπτώματα είναι ο βήχας, η βλένα, ο συρριγμός και η δύσπνοια. Υπάρχουν δύο τύποι βροχίτιδας. Ο ένας είναι οξεία και ο άλλος είναι χρόνια. Οι γαργάρες με αλατόνερο θα βοηθήσουν στη χαλάρωση του φλέγματος και θα μειώσουν σημαντικά την ενόχληση που αντιμετωπίζουμε όταν υποφέρουμε από βροχίτιδα. Εάν τα ούλα σας αιμορραγούν όταν τα βουρτσίζετε ή δαγκώνετε κάτι και εάν είναι επίσης φλεγμονώδη, κόκκινα και επώδυνα, τότε πρέπει να είναι το πρώτο σημάδι ασθένειας των ούλων. Μια πολύ απλή θεραπεία για την ουλίτιδα είναι οι γαργάρες με αλατόνερο, καθώς μειώνουν τη φλεγμονή και σταματούν την αιμορραγία. Προσπαθήστε να το κάνετε 2 με 3 φορές την ημέρα. Εάν τρώτε τροφές που προκαλούν κακοσμία όπως το σκόρδο ή τα κρεμμύδια, ένας από τους καλύτερους τρόπους για να την αποτρέψετε είναι να κάνετε γαργάρες με αλατόνερο. Το αλμυρό νερό εξουδετερώνει το οξύ στο στόμα και δημιουργεί ένα περιβάλλον που δυσκολεύουν τα βακτήρια που προκαλούν την κακή αναπνοή να αναπτυχθούν. Γι' αυτό πάντα να κάνετε γαργάρες με αλατόνερο εάν υποφέρετε από κακοσμία. Η μυκητίαση στόματος είναι μια στοματική λίμωξη που προκαλείται από τον μύκητα Candida albicans. Είναι πολύ συχνή στα μωρά, αλλά μπορεί να επηρεάσει και τα νήπια. Είναι επίσης συχνή σε άτομα με ανοσοανεπάρκεια και που χρησιμοποιούν στοματικά σπρέι στεροειδών για το άσθμα. Η γαργάρα με αλατόνερο βοηθά καθώς μεταβάλλει το επίπεδο pH στο στόμα, δημιουργώντας ένα περιβάλλον δύσκολο για την ανάπτυξη του Candida albicans. Η αμυγδαλίτιδα είναι η φλεγμονή των αμυγδαλών. Συνήθως προκαλείται είτε από βακτηριακή είτε από ιογενή λίμωξη. Η αμυγδαλίτιδα είναι πολύ επώδυνη καθώς η περιοχή συνήθως φλεγμονώνεται, κάνοντας την κατάποση τροφής πολύ επώδυνη. Μερικά από τα άλλα κοινά συμπτώματα είναι ο πονόλαιμος και ο πυρετός. Οι γαργάρες με αλατόνερο συμβάλλουν στη μείωση της μόλυνσης που με τη σειρά της μειώνει τη φλεγμονή και τον πόνο αποτελεσματικά.